Παιδιά, πιεσόμετρο έχετε? Γιαγιά, πού πάμε? Τώρα θα δεις. Καλημέρα σας. Εδώ είναι το γραφείο του καριέρα.gr. Εδώ είναι, πώς μπορώ να σας βοηθήσω? Θέλω να βρω μια δουλειά για την εγγονή μου. Αποφάσισε μετά από πτυχίο μεταπτυχιακά. Πήγε σε ένα νησί, ασχολείται τάχα με το Μάρκετινγκ, γιαγιά. κολοκύθια τούμπανα. Δουλεύω σε αυτό. Ναι, δουλεύει. Μισό μήνα εδώ, μισό μήνα εκεί. Με έχει σκάσει. Και έχω κατασυγχυστεί, πρέπει να τακτοποιηθεί κάπου. Να σας προτείνω κάτι. Ναι. Στις 28 και 29 Νοεμβρίου έχουμε τις ημέρες καριέρας τουρισμού του καριέρα.gr στο Οδείο Αθηνών. Πάρα πολύ ωραία. Ελάτε με την εγγονή σας και θα μπορεί να μιλήσει με εταιρείες απευθείας, να δώσει το βιογραφικό της και να κάνει και συνεντεύξεις με εργοδότες. Εγώ δεν πάω. Ποιος το είπε? Από πότε εσύ κάνεις κουμάτο για σένα? Θα είμαι κι εγώ εκεί. One eternity later. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα τα πούμε 28 και 29 Νοεμβρίου. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας. 28-29 είπαμε. Οδείο Αθηνών. Πάμε εκεί.